Αν αναρωτηθήκατε ποτέ πώς ο αυτοματισμός αλλάζει τα δεδομένα, τόσο στο σπίτι όσο και στο εργοστάσιο, επιτρέψτε μου να σας ξεναγήσω. Ως τεχνικοί πεδίου, εσείς και εγώ ξέρουμε, ο αυτοματισμός δεν είναι απλά μια λέξη της μόδας. Είναι ένα σύνολο εργαλείων που μεταμορφώνει τον τρόπο που ζούμε και εργαζόμαστε, και ειλικρινά, είναι πολύ συναρπαστικό. Ας ξεκινήσουμε από το σπίτι. Φανταστείτε αυτό, είστε έξω, αλλά μπορείτε ακόμα να ελέγξετε αν αφήσατε τα φώτα αναμένα, να κλείσετε τη θέρμανση, ή ακόμα και να δείτε ποιος είναι στην πόρτα σας. Όλα από το smartphone σας. Αυτός είναι ο τηλεχειρισμός σε δράση. Αλλά είναι κάτι περισσότερο από απλή ευκολία. Τα αυτοματοποιημένα συστήματα σας βοηθούν να μειώσετε τους λογαριασμούς ενέργειας, παρακολουθώντας τη χρήση και ρυθμίζοντας αυτόματα τον φωτισμό και το κλίμα. Όχι άλλη χαμένη ηλεκτρική ενέργεια όταν δεν είστε στο σπίτι. Η ασφάλεια ενισχύεται επίσης. Οι αισθητήρες κίνησης, οι έξυπνες κλειδαριές και οι αυτοματοποιημένοι συναγερμοί κρατούν τον χώρο σας ασφαλή, είτε είστε μέσα είτε έξω. Και με τον έξυπνο προγραμματισμό, μπορείτε να ρυθμίσετε τις συσκευές να λειτουργούν μόνο όταν οι τιμές ενέργειας είναι χαμηλές, εξοικονομώντας κάθε δεκάρα από τον λογαριασμό κοινής ωφέλειας. Λοιπόν, ο οικιακός αυτοματισμός έχει να κάνει με την εξοικονόμηση χρόνου, ενέργειας και χρημάτων. Τώρα, ας μπούμε στον βιομηχανικό κόσμο, όπου τα πράγματα γίνονται πραγματικά ενδιαφέροντα. Ο βιομηχανικός αυτοματισμός είναι παντού, στον έλεγχο κινητήρων, στους μεταφορικούς ημάντες, στις γραμμές παραγωγής, όπου κι αν κοιτάξετε. Ας πούμε ότι έχετε έναν μεγάλο ηλεκτρικό κινητήρα που κινεί μια αντλία ή έναν ανεμιστήρα. Με έναν πίνακα αυτοματισμού, μπορείτε να τον εκκινήσετε, να τον σταματήσετε και να ελέγξετε την ταχύτητά του εξ αποστάσεως, να παρακολουθείτε την κατάστασή του και ακόμη και να προβλέψετε βλάβες πριν συμβούν. Αυτό σημαίνει διαθεσιμότητα και ασφάλεια, όλα σε ένα. Έπειτα υπάρχουν οι μεταφορικοί ημάντες, οι ζωτικές αρτηρίες στην παραγωγή. Τα αυτοματοποιημένα συστήματα κρατούν τα υλικά σε κίνηση, με αισθητήρες και λογικά κυκλώματα που παρακολουθούν τα προϊόντα, τα ταξινομούν και εντοπίζουν τυχόν εμπλοκές, όλα χωρίς χειροκίνητη παρέμβαση. Και όταν κοιτάζετε ολόκληρες γραμμές παραγωγής, ο αυτοματισμός συνδέει τα πάντα, από το πρώτο εξάρτημα μέχρι το τελικό προϊόν. Έχετε μεγαλύτερη συνέπεια, λιγότερες διακοπές και μια τεράστια όθηση στην παραγωγικότητα. Και ας μην ξεχνάμε τη ρομποτική. Τα αυτοματοποιημένα ρομπότ δεν είναι πλέον μόνο για εργοστάσια αυτοκινήτων. Είναι παντού. Συσκευασία, συγκόλληση, συναρμολόγηση, ποιοτική έλεγχη, ό,τι κι αν σκεφτείτε. Όλα ελέγχονται από προηγμένα συστήματα αυτοματισμού που τεχνικοί σαν εμάς εγκαθιστούν, συντηρούν και επιδιορθώνουν. Λοιπόν, γιατί όλα αυτά έχουν σημασία για τους τεχνικούς πεδίου? Επειδή είστε η ραχοκοκαλιά της προόδου. Όσο πιο έξυπνα είναι τα συστήματα, τόσο πιο ειδικευμένοι πρέπει να είστε. Είτε καλωδιώνετε έναν οικιακό κόμβο, είτε ρυθμίζετε ένα PLC σε ένα εργοστάσιο, κάνετε τον αυτοματισμό να λειτουργεί για όλους. Εν ολίγης, ο αυτοματισμός δεν μας αντικαθιστά, μας ενδυναμώνει. Μας δίνει τα εργαλεία για να λύνουμε προβλήματα πιο γρήγορα, να παίρνουμε πιο έξυπνες αποφάσεις και να ξεπερνάμε τα όρια του εφικτού. Έτσι, την επόμενη φορά που θα μπείτε σε ένα σπίτι ή ένα εργοστάσιο, θυμηθείτε, κάθε αυτοματοποιημένο σύστημα είναι μια ευκαιρία να κάνουμε τη ζωή καλύτερη, ασφαλέστερη και πιο αποτελεσματική. Μείνετε περίεργοι, μείνετε σε εγρήγορση και αφήστε τον αυτοματισμό να λειτουργήσει για εσάς.